Καλησπέρα από Motohall. Σήμερα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε δύο GS 1300 Adventure κιόλας του 24. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους πελάτες που μας τα έφεραν. Λοιπόν, και μας εμπιστεύονται. Θέλω να δούμε σήμερα δύο πράγματα. Πρώτον, τι εξάτμιση να επιλέξουμε. Έχουμε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε τρεις εξατμίσεις. Την Akrapovic που πωλείται από την Akrapovic, την Akrapovic που πωλείται μέσα από την BMW, η οποία βγαίνει διπλή κιόλας και μπορεί να είναι και πιο εμφανίσιμη που θα μπορούσα να πω. Λοιπόν, ελάτε να τις δούμε λιγάκι. Έχουμε την Akrapovic που πωλείται από την Akrapovic. Έχουμε την Akrapovic τοποθετημένη που μπορούμε να την ακούσουμε κιόλας. Είναι η διπλή. Και για έκπληξη έχουμε και την Dr. Jekyll που έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε κλαπέτο στο σιγαστήρα μας. Άρα το τελικό έχει κλαπέτο ρυθμιζόμενα σε τρία διαφορετικά στάδια. Κλειστό κλαπέτο, μισό ανοιχτό κλαπέτο και τέρμα ανοιχτό κλαπέτο. Θα έχουμε τη δυνατότητα τώρα να τα ακούσουμε κιόλας. Πάμε να ακούσουμε, ή αν θέλετε να τα ακούσουμε και μαζί, θα τα δούμε τώρα. Πάμε να ακούσουμε την Akrapovic που δίνει η BMW. Λοιπόν, ευτυχώς και έχουμε το μικρόφωνο εδώ πέρα και μπορούμε να τα ακούσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Θα ακούσουμε τώρα και την Dr. Jekyll. Λοιπόν, πάμε να την ακούσουμε. Δεν έχει πραγματικά καμία σχέση. Άλλη μια φορά για να το ευχαριστηθώ κι εγώ. Όνειρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.